Θα σας κάνουμε μια παρουσίαση του Levita βιομάζας της Verstal. Ο συγκεκριμένος είναι 40.000 θερμίδες και μπορούμε να κάψουμε πυρηνόξυλο ή πυρήνα Ο Levita's έχει και τη σίτα για να μην πέφτουν πέτρες στο πυρήνα μέσα. Μπορούμε να κάψουμε pellet και χειροκίνητη τροφοδοσία ξύλου. Αυτός είναι ο καυστήρας του πυρήνα και του pellet. Έχει εύκολο πορτάκι καθαρισμού, σταθοδοχείο σε όλη την επιφάνεια από κάτω, με χεράκι για να πετάμε τη στάθη εύκολα. Είναι 3 διαδρομών με μεγάλο βαθμό απόδοσης, φτάνει και το 85%. Έχουμε 10 τούμπα. Το Levita's συνοδεύεται με τα εξαρτήματα για το καθαρισμό του και ο ηλεκτρολογικός του πίνακας είναι πληρέστατος με έλεγχο και του κυκλοφορητή και του καυστήρα. Σε περίπτωση τυχαίου μπλοκαρίσματος, ο κινητήρας γυρίζει προς τα πίσω, ξεμπλοκάρει και ξανασυνεχίζει τη λειτουργία του. Ένα πλεονέκτημα του Levita Verstal είναι ότι έχουμε θηρίδα καθαρισμού του καρποθάλαμου και δεξιά και αριστερά. Επιπλέον υπάρχει και αυτόματη θηρίδα στην περίπτωση που καθυστερήσουμε να καθαρίσουμε το καρποθάλαμο για να εκτονώνει τα καυσαέρια μόνη της. Υπάρχει και σύστημα πυρόσβεσης, δεν έχει χρειαστεί ποτέ να λειτουργήσει, υπάρχει όμως στο στάνταρ εξοπλισμό του Levita. Verstal για οικονομική θέρμανση.